χώρα οδεύει προς εκλογές. Η σύσκεψη υπό τον πρόεδρο της Δημοκρατίας δεν απέφερε καρπούς. Δεν υπήρξε συμφωνία μεταξύ των αρχηγών των πολιτικών δυνάμεων της χώρας για να υπάρξει μία λύση έτσι ώστε να αποφύγει η χώρα την προσφυγή σε νέες εκλογές. Κατέθεσα για άλλη μια φορά την πρόταση για την συγκρότηση οικουμενικής κυβέρνησης, η οποία θα μπορούσε, εάν ήθελε συγκροτηθεί, να στηρίζεται σε συγκεκριμένη προγραμματική συμφωνία με φερέγγια πρόσωπα και την συμμετοχή εκείνων των δυνάμεων που υπηρετούν την πολιτική της παραμονής της χώρας στην Ευρωζώνη και την αποδέσμευση από τις ρυθμίσεις του Μνημονίου και της Δανειακής Σύμβασης. Επέμενα ότι μια τέτοια κυβέρνηση θα έπρεπε να εξασφαλίζει την συμμετοχή και τη συγκρότησή της με φερέγγια πολιτικά πρόσωπα, έτσι ώστε η προγραμματική συμφωνία να μπορούσε να εφαρμοστεί και να μετατρέπεται σε ένα χρήσιμο, καθημερινά ωφέλιμο αποτέλεσμα για τη χώρα και την κοινωνία. Πρότεινα ότι στο πλαίσιο της προγραμματικής συμφωνίας θα έπρεπε να υπάρξει ειδική, ρητή δέσμευση των πολιτικών δυνάμεων που θα συμμετείχαν σε μια τέτοια κυβέρνηση για την άμεση έναρξη συστηματικής και επίπονης, όσο και επίμονης διαπραγμάτευσης για την αποδέσμευση από την Δανειακή Σύμβαση και το Μνημόνιο, με πρώτες άμεσες ενέργειες που θα έπρεπε να γίνουν και οι οποίες αφορούν στην άρση της νομοθεσίας η οποία επέβαλε την μείωση των κατώτερων μισθών και παρέσυρε και τις αμοιβές, το σύνολο των αμοιβών. Αυτή η προγραμματική συμφωνία θα μπορούσε να έχει συγκεκριμένη θετική δέσμευση για την διεκδίκηση χρονικής επιμήκυνσης της δημοσιονομικής προσαρμογής της χώρας. Θα μπορούσε να περιέχει και αποτέλεσε πρότασή μου συγκεκριμένη δέσμευση για να υπάρξει το αναπτυξιακό πακέτο, όπως επίσης ρύθμιση για την αποκατάσταση των συλλογικών συμβάσεων και διαπραγματεύσεων, με το δεδομένο ότι ήδη είναι παρούσα η κατάργηση της μετενέργειας, με άμεσο αποτέλεσμα την δραματική περικοπή των αποδοχών των ανθρώπων της μισθωτής εργασίας. Στο πλαίσιο και πάλι αυτής της προγραμματικής συμφωνίας πρότεινα να υπάρξει συγκεκριμένη δέσμευση έτσι ώστε να επέλθουν ριζικές αλλαγές στο πολιτικό σύστημα, αλλαγές που θα υπηρετούν την διαφάνειά του και θα σπάζουν το προστατευτικό κέλυφος της ατιμωρησίας. Δυστυχώς δεν επήλθε συμφωνία και έτσι η πρότασή μας για τη συγκρότηση οικουμενικής κυβέρνησης δεν έγινε δεκτή. Υπεστήριξα ταυτόχρονα ότι στο πλαίσιο της οικουμενικής κυβέρνησης έπρεπε να μετέχουν όλες εκείνες οι δυνάμεις που αναφέρονται και στην αποδέσμευση από το Μνημόνιο αλλά και στην παραμονή της χώρας στην Ευρωζώνη. Και υποστήριξα ότι σε μια τέτοια οικουμενική κυβέρνηση αναγκαίο ήταν να υπάρχει και η Νέα Δημοκρατία και το δεύτερο κόμμα, ο ΣΥΡΙΖΑ, και η Δημοκρατική Αριστερά και το ΠΑΣΟΚ. Πολύ δε περισσότερο όταν συγκεκριμένη γραπτή προγραμματική συμφωνία θα εδέσμευε τους πάντες για την εφαρμογή εκείνων που θα είχαν συμφωνηθεί. Δυστυχώς η πρόταση δεν έγινε δεκτή. Και πρέπει να σας πω ότι την συμμετοχή του δευτέρου κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ επέμενα ότι θα έπρεπε να την εξασφαλίζει αυτή η συμφωνία και ήταν άλλωστε και όρος και του ΠΑΣΟΚ και της Νέας Δημοκρατίας. Δεν ετέθηκαν στο τραπέζι της συζητήσεως το ενδεχόμενο κυβέρνησης από προσωπικότητες, από τεχνοκράτες. Πρόταση άλλωστε που από χθες το βράδυ είχα απορρίψει. Απευθυνόμενος στους Έλληνες και στις Ελληνίδες, θέλω να πω με σαφήνεια και κατηγορηματικότητα ότι η Δημοκρατική Αριστερά έκανε ό,τι ήταν δυνατόν,
έκανα ό,τι μπορούσα. Και μάλιστα με το ποσοστό του 6-11% του ελληνικού λαού που μας ετοίμησε με την ψήφο του. Προκειμένου να μην υπάρξει η προσφυγή της χώρας σε νέες εκλογές. Με βαθιά επίγνωση να υπηρετηθεί το συμφέρον της χώρας και της κοινωνίας. Δυστυχώς δεν έγινε δυνατό να γίνει αποδεκτή η πρόταση που έκανε η Δημοκρατική Αριστερά. Οι Ελληνίδες και οι Έλληνες ας βγάλουν τα συμπεράσματά τους και η κάθε πολιτική δύναμη ας αναλάβει τις δικές της ευθύνες που δεν υπηρέτησε αυτή τη συγκεκριμένη πρόταση που έκανα για την συγκρότηση μιας οικουμενικής κυβέρνησης και μάλιστα με συγκεκριμένο πολιτικό περιεχόμενο. Πολιτικό περιεχόμενο δεσμευτικού χαρακτήρα για τις δυνάμεις που θα συγκροτούσαν την οικουμενική κυβέρνηση, έτσι ώστε να αντιμετωπιστούν άμεσα προβλήματα τα οποία στην κυριολεξία έχουν τεμαχίσει την ελληνική κοινωνία. Θα μπορούσε, αν είχε γίνει αποδεκτή η πρόταση, να αντιμετωπιστούν καταστάσεις οι οποίες με έναν δυναστικό τρόπο είναι πάνω από την χώρα, την ελληνική οικονομία και την ελληνική κοινωνία. Έπραξα ό,τι ήταν δυνατόν. Εξάντλησα κάθε περιθώριο. Ξεπεράσαμε κάθε δυνατότητα. Δυστυχώς, η πρότασή μας απερίφθη. Διότι φαίνεται πως από την πρώτη στιγμή κάποιες πολιτικές δυνάμεις είχαν την πολιτική τους επιλογή να προσφύγει η χώρα σε νέες εκλογές με την στενή, με την μικροκομματική επιλογή να υπηρετηθεί το κομματικό συμφέρον. Το κομματικό συμφέρον για μας ουδέποτε κυριάρχησε ως κριτήριο. Εκείνο που κυριάρχησε αποφασιστικά ως μόνο κριτήριο ήταν να υπηρετήσουμε τη χώρα και την κοινωνία. Και είπαμε, εμείς δεν θέλουμε τίποτε. Ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς και η Δημοκρατική Αριστερά δεν έχουν καμία άλλη επιδίωξη παρά μόνο την ικανοποίηση να υπηρετήσουν το συμφέρον, το δημόσιο συμφέρον. Δεν κατέστη δυνατό. Οι Έλληνες και οι Ελληνίδες έχουν στα χέρια τους τα συμπεράσματα. Έχουν την δική τους αξιολόγηση και είναι βέβαιο ότι αυτοί, οι Έλληνες και οι Ελληνίδες, θα κρίνουν για το πώς συμπεριφέρθηκαν οι πολιτικές δυνάμεις. Σας ευχαριστώ.